Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο του Κρεσπανιόλ. Όπως βλέπεις, σήμερα κάνει μια υπέροχη μέρα. Είναι Φλεβάρης εδώ στην Αγγλία και το να έχει λιακάδα με καθαρούς ουρανούς και να μην έχει τόσο κρύο είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει συχνά. Γι' αυτό τον λόγο ήθελα να αρπάξω αυτή την ευκαιρία και να έρθω εδώ να κάνω ένα βίντεο και να σου πω κάποια πράγματα που ίσως θα σου σπάσουν κάποιους μύθους που έχεις στο μυαλό σου για το τι πραγματικά χρειάζεσαι από χρήματα ώστε να ταξιδέψεις. Γενικά υπάρχει αυτή η πεποίθηση ότι για να κάνεις ταξίδια και ειδικά μεγάλα ταξίδια στο εξωτερικό χρειάζεσαι πολλά χρήματα. Αυτό δεν θα έλεγα ότι ισχύει. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που θα μοιραστώ μαζί σου σε αυτό το βίντεο ώστε όπου και να πας πραγματικά να κρατήσεις το budget σου πολύ χαμηλά. Αλλά απ' την άλλη, ίσως και πιο σημαντικό, είναι η νοοτροπία που έχεις και το τι πραγματικά θα επιζητήσεις σε ένα ταξίδι. Πριν ξεκινήσω, θέλω λίγο να επικεντρωθώ στην νοοτροπία που θα πρέπει να έχεις ταξιδεύοντας. Αν το σκεφτείς, ο λόγος που ταξιδεύουμε, ο λόγος που πάμε σε ένα άλλο μέρος, είναι επειδή θέλουμε να ζήσουμε κάτι το οποίο στην πόλη που μένουμε δεν μπορούμε να το ζήσουμε. Να δούμε καινούργια πράγματα, να κάνουμε καινούργια πράγματα, να γεμίσουμε με νέες εμπειρίες και γενικά να πάρουμε μια άλλη οπτική στο πώς είναι ο κόσμος. Οπότε φεύγοντας για ένα ταξίδι, αυτός θα πρέπει να είναι ο κύριος σκοπός μας και δεν θα πρέπει να είναι να έχουμε τις ίδιες ανέσεις, να περιμένουμε ότι θα έχουμε τις ίδιες ανέσεις με αυτές που θα είχαμε εάν ήμασταν σπίτι μας. Φυσικά και δεν σου λέω να μένεις στο δρόμο, να κοιμάσαι σε πεζοδρόμια ή να μην τρως, δεν θα σου πω τέτοια πράγματα σε αυτό το βίντεο. Απλά ουσιαστικά αυτό που θέλω να επικεντρωθώ είναι ότι όταν πάμε σε ένα ταξίδι θα πρέπει να επικεντρωνόμαστε περισσότερο στην εμπειρία και στα πράγματα που έχουμε να πάρουμε παρά στο είδος των ανέσεων που θα μπορούμε να έχουμε. Το δεύτερο πράγμα που θα ήθελα να σου πω πριν ξεκινήσω να μοιράζομαι τα tips είναι ότι ανάλογα με το πόσο χαμηλό budget έχεις ξεκινώντας ένα ταξίδι μπορείς να δεις ποια από αυτά θέλεις να εντάξεις στο πρόγραμμά σου. Φυσικά αυτό έχει να κάνει και με το budget αλλά και με τις προτεραιότητες που έχεις. Πρώτο πράγμα που έχω να σου πω έχει να κάνει με τη διαμονή. Και όταν πας σε ένα καινούριο μέρος, ουσιαστικά κάτι το οποίο πολλά άτομα παραλείπουν και δεν κάνουν είναι ότι μπορείς να μείνεις σε hostels. Εγώ προσωπικά όποτε έχω πάει και έχω μείνει σε hostels, στην πλειοψηφία των περιπτώσεων είχα μια πάρα πολύ καλή εμπειρία, γιατί πας σε ένα περιβάλλον που είναι όλοι ταξιδιώτες σαν εσένα, είναι όλοι πάνω κάτω στο ίδιο μήκος κύματος, μοιράζεσαι tips, μοιράζεσαι εμπειρίες και πάνω απ' όλα μπορείς και κρατάς το budget σου πολύ χαμηλό. Δηλαδή τι να σου πω, αν για παράδειγμα σε μια πόλη ένα Airbnb σου κοστίσει 70-80 ευρώ το βράδυ, σε ένα hostel θα σου κοστίσει 10-15 ευρώ το βράδυ. Μιλάμε για τρομακτική διαφορά στην τιμή. Στο hostel κυρίως έχεις δύο επιλογές. Έχεις την επιλογή να μείνεις σε ένα δωμάτιο με άλλους, το οποίο το καταλαβαίνω, δεν είναι για όλους και ίσως αυτό να είναι το πιο extreme. Εγώ προσωπικά δεν με πειράζει, οπότε όποτε πάω σε hostel αυτό κάνω. Αλλά ακόμα και αν μείνεις σε ιδιωτικό δωμάτιο σε hostel, και πάλι είναι πολύ πιο φθηνό από το να μείνεις σε ένα Airbnb, σε ένα ξενοδοχείο ή στο οτιδήποτε άλλο θα έμενε ένας πιο κλασικός τουρίστας, να το πούμε έτσι. Πέρα από αυτό, τα hostels έχουν μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα, γιατί συνήθως έχουν εστιατόρια μέσα, έχουν κοινούς χώρους που μπορείς να κοινωνικοποιηθείς και πραγματικά δεν είναι μόνο το γεγονός ότι γλιτώνεις χρήματα, είναι ότι ολοκληρωτικά έχεις μια πολύ ωραία εμπειρία. Κάνεις εκδρομές και γενικά παίρνεις μια πολύ καλή γεύση της κουλτούρας και των άλλων ταξιδιωτών που θα συναντήσεις εκεί. Το δεύτερο πράγμα έχει να κάνει με το φαγητό. Τι γίνεται τώρα με το φαγητό? Νομίζω ότι το φαγητό προφανώς και όταν πας σε μια άλλη πόλη ή σε μια άλλη χώρα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, κάτι το οποίο θέλεις να ζήσεις και να γευτείς και κυριολεκτικά και μεταφορικά όσο περισσότερο γίνεται. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να πηγαίνεις συνέχεια σε εστιατόρια ή να ξοδεύεις πολλά χρήματα σε πράγματα τα οποία να πας π.χ. να ξοδέψεις 20-30 ευρώ σε ένα γεύμα. Δεν σου λέω, μπορείς να το κάνεις και αυτό που και που, αλλά με βάση την εμπειρία μου τα πιο ωραία φαγητά που έχω φάει σε ταξίδια είναι είτε σε street food είτε σε κάτι από αυτά τα κιόσκια που θα δεις, ξέρω εγώ, σε μια γωνία. Εκεί πραγματικά έχεις μια πολύ καλή γευστική εμπειρία. Αυτό που μπορείς να κάνεις επίσης αν είσαι σε ακόμα χαμηλότερο budget είναι να μαγειρεύεις τα δικά σου φαγητά. Αυτό είναι πιο extreme, το καταλαβαίνω,
Αλλά πραγματικά σκέψου να πας σε μια άλλη πόλη ή σε μια άλλη χώρα και να μην ξοδέψεις τίποτα σε εστιατόρια, να τα μαγειρεύεις όλα εσύ. Ουσιαστικά από εκεί που θα χρειαζόσουν 40 ευρώ τη μέρα για φαγητό, για παράδειγμα, εξαρτάται το που θα πας προφανώς, μπορεί τώρα να χρειαστείς 5-10 ευρώ τη μέρα. Μιλάμε για τεράστια διαφορά. Αν μείνεις για 2 εβδομάδες, αυτό μας κάνει περίπου, πόσο βγαίνει, γύρω στα 400 ευρώ διαφορά. Οπότε έτσι κατευθείαν, με τη διαμονή και το φαγητό, και φυσικά με την προϋπόθεση ότι είσαι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να θυσιάσεις κάποιες από αυτές τις ανέσεις, ήδη έχεις κόψει το budget κατά δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρήματα. Το επόμενο έχει να κάνει με τις μετακινήσεις. Γενικά με τις μετακινήσεις, εγώ αυτό που κάνω είναι ότι, για παράδειγμα, ταξί παίρνω σε πολύ επιλεκτικές περιπτώσεις, μόνο αν δεν έχω κάποια άλλη επιλογή στο πώς μπορώ να μετακινηθώ. Και αυτό συνήθως που κάνω, μάλιστα αυτό που έχω κάνει και στο Μεξικό ή στο Περού, είναι ότι αντί να παίρνω αυτά τα πιο τουριστικά λεωφορεία για να πάω από μέρος σε μέρος, ουσιαστικά ρωτούσα τους ντόπιους ποια είναι τα τοπικά λεωφορεία που παίρνουν, που ακόμα και εκεί κάνει διαφορά στην τιμή. Δηλαδή μπορεί να πάρεις ένα λεωφορείο, θυμάμαι στο Μεξικό, ένα λεωφορείο 4-5 ωρών που πλήρωνα 2-3 δολάρια, ξέρω εγώ, για ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Φαντάσου τώρα 5 ώρες. Επιπλέον, αυτό που μπορείς να κάνεις σε πολλές χώρες είναι ότι αν θέλεις να πας από μία πόλη σε άλλη και είναι μία απόσταση, δεν ξέρω, 500-600 χιλιόμετρα, αντί να πεις ότι θα πάρω το αεροπλάνο για να πάω από τη μία πόλη στην άλλη, μπορείς να πάρεις ένα λεωφορείο ή ένα τρένο. Και μάλιστα πολλές χώρες αυτό που κάνουν είναι ότι έχουν αυτά τα, όπως τα λένε, τα overnight buses, οι trains, και ουσιαστικά πηγαίνεις εκεί πέρα, έχουν μέσα κρεβάτια, καμπίνες και μπορείς και κοιμάσαι όσο ταξιδεύεις. Και έτσι και ταξιδεύεις το βράδυ και ταξιδεύεις με σχετικά χαμηλό budget, αλλά και ταυτόχρονα γλιτώνεις και ένα βράδυ από τη διαμονή. Το επόμενο έχει να κάνει με souvenirs, με πράγματα που αγοράζεις. Αυτό έχει να κάνει και λίγο με το άτομο. Εγώ προσωπικά, όποτε πηγαίνω κάπου, ξοδεύω το ελάχιστο δυνατό σε souvenirs. Δηλαδή μπορεί να πάρω ένα μικρό μαγνητάκι ή κάτι το οποίο θα μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί από εκεί και πέρα το βλέπω λίγο άσκοπο, να το πω έτσι, να πάρω πολλά πράγματα. Μπορεί να σου ακουστεί τώρα κάτι πολύ μικρό το να πάρεις κάποια souvenirs, αλλά ουσιαστικά λίγα αν τα βάλεις μαζεύονται. Και ο σκοπός μας εδώ είναι να δούμε πώς μπορούμε να φτάσουμε στο χαμηλότερο δυνατό budget. Και φυσικά ανάλογα με τις προτεραιότητες και τις προτιμήσεις του καθενός, όπως σου είπα και πριν. Μετά, το τελευταίο πράγμα που θέλω να σου πω, και ο λόγος που το άφησα τελευταίο είναι επειδή ίσως είναι από τα πράγματα που μπορείς να ελέγξεις λιγότερο. Δηλαδή, για παράδειγμα, στο που θα μείνεις έχεις απόλυτο έλεγχο, εσύ το επιλέγεις. Το τι θα φας επίσης. Το πώς θα μετακινηθείς, πώς επιτοπλίστων, και εκεί έχεις απόλυτο έλεγχο. Τώρα, εκεί που δεν έχεις τόσο έλεγχο είναι τα αεροπορικά. Και συνήθως, με βάση τη δική μου εμπειρία στα περισσότερα ταξίδια, εκεί είναι που έχω καταλήξει να ξοδεύω τα περισσότερα χρήματα, στα αεροπορικά. Και εκεί μπορείς να κάνεις πράγματα, δηλαδή εάν έχεις κάποια ευελιξία στο χρόνο και στις ημερομηνίες, μπορείς να έχεις ανοιχτά τα ραντάρ σου, ρε παιδί μου, και να βλέπεις κάθε τόσο για εισιτήρια, να πηγαίνεις για παράδειγμα στο Skyscanner και να βάζεις θέλω να πάω εκεί. Πες ότι θες να πας, ξέρω εγώ, στην Κολομβία ή στην Ισπανία. Πας και το βάζεις και μπορείς να ψάξεις, αντί να ψάξεις συγκεκριμένες ημερομηνίες, να ψάξεις ένα μήνα. Να πεις ότι εγώ θέλω να πάω τον Απρίλιο για παράδειγμα. Και θα σου βγάλει εκεί πάνω στο ημερολόγιο που έχει ουσιαστικά μία τιμή ανά ημερομηνία. Και έτσι, αν έχεις λίγη ευελιξία με το χρόνο, μπορείς να παίξεις λίγο, να πεις αντί να φύγω στις 13 θα φύγω στις 15 γιατί είναι μισή τιμή. Και κάπως έτσι καταφέρνεις και ρίχνεις και το κόστος. Εννοείται ότι πάντα σε αυτά τα ταξίδια ταξιδεύουμε με cabin bag, δηλαδή παίρνουμε όσο το δυνατόν φθηνότερο ναύλο ή fare στο αεροπλάνο γίνεται, ώστε να κάνουμε και εκεί minimize τα κόστη, και νομίζω κάπως έτσι βήμα-βήμα ουσιαστικά φτάνεις σε ένα σημείο να ταξιδέψεις με όσο το δυνατό πιο χαμηλό budget γίνεται. Όπως σου είπα, δεν είναι ανάγκη να τα κάνεις όλα αυτά τα 5 πράγματα που σου είπα, δηλαδή και εγώ στα ταξίδια που έχω κάνει τα περισσότερα κάνω ίσως 3 με 4 από αυτά, δεν τα κάνω όλα. Αυτό είναι ουσιαστικά αν είσαι στην πιο extreme κατάσταση που έχεις πραγματικά πολύ χαμηλό budget, αλλά και πάλι θέλεις να κάνεις όσο περισσότερο και να δεις όσο περισσότερα πράγματα γίνεται.
Λοιπόν, αυτό ήταν αυτό το βίντεο. Αυτό είναι το πώς μπορείς κυριολεκτικά να πας οπουδήποτε με πολύ χαμηλό budget. Ελπίζω αυτά τα tips θα τα βρήκες βοηθητικά και ελπίζω να είναι η αφορμή για να ξεκινήσεις και να κάνεις αυτό το ταξίδι που ήθελες να κάνεις τόσο καιρό. Γράψτε μου στα σχόλια τι πιστεύεις και μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή. Θα τα πούμε στο επόμενο. Ας τα λέω εγώ.